Μάλλον με το πόδι θα πηγαίνει. Βάρες μπράξου λίγο από πίσω για να τη γυρίσει. Θέλει απαλές κινήσεις. Κάπου βρήκε τώρα. Βρήκε ή ξυλώθηκε. Βρίσκει μέσα να ξέρει. Θα κάνει στη μάνα όλα. Πρόσχερε, δεν κάθεται το μηχανάκι. Στραβώνει το τέτοιο. Ξύλωσε. Τι έγινε ρε? Είμαστε ok. Πιο ψηλά ρε λίγο ρε. Προσπαθώ να δει άλλο. Άι, πινακίδα, πινακίδα. Σιγά σιγά ρε. Καλά θα πέσει, δεν υπάρχει. Άιντε Αποστόλη, σταμάτα να πιούμε καφέ τώρα. Εγώ δεν θα ήθελα να ακολουθήσω μέχρι εκεί που θα πέσει. Έλα ρε μαλάκα, για να μην πέσει. Πες μου τι είπε. Αποστόλη πες μου. Τι παιδί είναι αυτό ρε παιδιά. Μου αυτό είπε. Ναι. Έτσι σταματάει το μηχανάκι. Ναι, τώρα έτσι. Νέα μόδα. Νέα βερσιόν. Αποστόλη, οφείλουμε να παραδεχτούμε τη σιγάτα. Εγώ το παραδέχομαι. Και αύριο που θα ταιριάσω αυτό. Θα σηκώσει πιο ψηλά τη ρόδα. Πώς θα τη σηκώσει? Καλά στο μηχανάκι να το δώσω. Αποστόλη. Είναι Σόφι. Το ξαναείδησες εσύ άνθρωπο. Γιατί αφού... Όλοι είναι και στα κοιόμια είμαστε. Αυτό είναι το ωραίο Σόφι, το ότι πρωτοτυπούμε. Σταμάτα και εσύ ρε να ζουμάριζες από εκεί πέρα για να γελάσεις.